Εγώ ακόμα μπορώ. Τι να στα πω επιπλέον μέσα. Εντάξει, δεν είναι τόσο χάλια. Δεν βγάζει χάλια. Κάτι επιπλέει εδώ μέσα. Μυρίζει πάρα πολύ άσχημα και θέλω να σας δείξω και να κάνουμε review ένα. Το χειρότερο whisky. Και είμαι πολύ χαρούμενος που είστε και εσείς εδώ πέρα. Γιατί θα... Είναι ένα best seller. Και όταν σας λέω best seller, είναι ένα best seller. Το γράφει. Best seller με σήμα ανταλογάκι. Σε περίπτωση που δεν με πιστεύετε, είναι fine old Scotch whisky. Τι άλλο γράφει. Αυτά. Αυτά. Ναι. Old Scotch whisky με σήμα το λογάκι που πάει να πέσει σιγά σιγά. Και... Σαν τη Ferrari αλλά ανάποδα. Παρα... Ακριβώς τι λέει. Παρα... Ο και βάζεται. Παρα ο και βάζεται. Και... Πάμε. Και εμφιαλώνεται από τον Νίκο. Από τον... Ακριβώς. Έχει... Τον Νίκο Γκλέν και άλλα. Ο την Σκωτία. Εισαγωγή. Όχι. Ιδαγωγή και διανομή. Χωρίς τόνο. Τα τάκας και η ΑΕ Ρόδος κάποτε, γιατί έχει ακόμα 0 μπροστά, 0-2-41. 0-2-41, και σπάνιο. Κοίτα, έχει και κάτι εδώ, κάτι αριθμό που λέει το 93, μήπως είναι από τότε αυτό. Ήταν best seller του τότε. Ήταν από τότε που πριν βγουν οι μπόμπες, που τις πουλάγανε κανονικά, πριν γίνουν παράνομες οι μπόμπες. Πόπο, είναι, να το δώσουμε giveaway λες. Ναι. Giveaway για τους φίλους μας εδώ. Blended and bottled. Εδώ τα γράφει καλά. Scotch whisky distilled, blended and bottled in Scotland for Alexander Muir and Sons. Τα αγγλικά τα γράφει καλύτερα από τα ελληνικά. Κάποιος είχε τυφλό σύστημα. Τυφλός. Τελείως. Fine old Scotch whisky. Fine old, λογικά είναι ηλικία. Fine old. Ναι, εντάξει, είναι. How are you? Fine old. Fine old. How are you? Θα μπορούσα να το λέω. Μ' αρέσει αυτό, θα το λέω. Ωραία. Όχι, εγώ λέω να το κάνουμε για ψυχνωσία. Θα σου πω, αυτό πρέπει να το πιούμε στο σωστό ποτήρι. Το σωστό ποτήρι. Με τον πάγο χωριά. Με τον πάγο χωριά. Ωραία. Θα σου βάλω να δοκιμάσεις εσύ πρώτος. Λίγο. Όχι, ρε, τι κάνω. Έλα, πιέστο. Κούπα. Βάλε λίγο. Όχι, παιδιά. Θέλω. Δηλαδή δεν ψήνω, η αλήθεια είναι τόσο. Μυρίζει λίγο καραμέλα. Να το κάνω reaction, δεν το έχουμε κάνει. Μυρίζει λίγο καραμέλα. Δεν ξέρω τελείως. Τι λίγο, βρε. Φουλ καραμέλα μυρίζει. Βασικά μόνο καραμέλα. Reaction. Είναι σίγουρα whisky. Μου θυμίζει βότκα καραμέλα. Εντάξει, είναι καραμέλα με κακό επιθετικά αλκοόλ. Τώρα δεν έχουμε πει. Λογικά είναι καλό, έμπιστο. Έμπιστο φαίνεται. Έμπιστο φαίνεται. Λοιπόν, για φέρε στο σωστό ποτήρι για να το κάνω. Δεν έχει μπίλια και αυτό εγώ. Και είναι μπομπα. Λοιπόν. Πώς λέμε ότι είναι από το έχει ωραία ενσωμάτωση το αλκοόλ. Όχι. Όχι. Δεν υπάρχει κανένα εγκέφαλο. Όχι. Μυρίζει πάρα πολύ άσχημα και εντάξει, εδώ έχω φάει ακρίβεια. Εκεί θα κολλήσω. Κάτι επιπλέει εδώ μέσα. Ρε. Παιδιά. Καραμέλα. Αλήθεια. Τι καραμέλα. Ούτε η οξύτητα. Δεν έχεις. Δηλαδή, αυτό το δίνει σε κάποιο. Δεν βγάζει χάλια. Στο μεταξύ, μήπως έχει σκουλικάκι σε αυτήν την κοιλέλη. Γιατί επιπλέον αρκετά πράγματα εδώ μέσα. Ξέρω, έχω φάει και σκουλίκι μέσα από μεσκάλ, εντάξει, οκ. Και τι ακρίδες έχω φάει. Από fine old whisky δεν έχεις. Είναι ό,τι... Πάντως το σίγουρο θα χάσει το γέννη. Κάτσε, να βάλω εγώ στο δικό μου ποτήρι. Είναι ό,τι χειρότερο, το ήπια. Εν τω μεταξύ, αλήθεια, μην το γράψεις. Είναι ξενισμένο. είναι απαράδεκτο. Είναι full οξύτητα. Δεν έχει γεύση. Είναι μόνο αλκοόλ. Κακό αλκοόλ. Είναι σαν να έχει παλαιώσει. Μου θυμίζει ρε παιδί μου κάτι κρασιά. Που είχε ο παππού. Ναι, εντάξει. Αλκοόλ, όχι, είπαμε. Λοιπόν, είναι κάτι κρασιά που είχε ο παππού μου, τα οποία τα είχε αφήσει και είχαν χαλάσει ρε παιδί μου και μετά δεν. Που δεν τα πίναμε ποτέ. Δηλαδή είναι απαράδεκτο. Τσίπουρο βλέπω. Παιδιά, αυτό δεν πίνεται. Δεν πίνετε. Όχι ρε, γιατί αυτό λέει best seller. Δεν έχεις ξαναπεί. Ας το, φτύστε. Ρε, αλήθεια. Αυτά... Θα σας βάλω να πιείτε. Αυτά ήταν... Αυτό ήταν το καλύτερο ίσχυ που είχε πιει ο Γιώργος. Εντάξει, δεν είναι τόσο χάλια. Τι λες ρε. Εγώ ακόμα μπορώ. Τι να στα πω επιπλέον μέσα. Αφιλτράριστο. Είναι non-chill filter. Παιδιά, σε περίπτωση που έχετε ένα μπουκάλι στην κάβαντα σας, φυλάξτε το. Είναι συλλεκτικό. Και κεράστε κάποιον που δεν το συμπαθείτε καθόλου.